Τι αν έχει ζέστη, τι αν βρέχει, τι αν ρίχνει χαλάζι. Τι αν είναι κλειστό ή ανοιχτό το γυμναστήριό σας. Αν δεις κάτι πολύ, δεν γίνεται να αποτύχεις και να τα καταφέρεις. Make the ground shake. Σήμερα μαζί μας είναι και η Μαρία, το πιο fit χωρίς της Θεσσαλονίκης. Που θα τρέξει μαζί μας σήμερα. Μαζί με τη μάσκαρά της, που η οποία από ό,τι ξέρω είναι αδιάβροχη. Εννοείται. Δεν είναι, ωραία. Έχουμε κάποια τέτοιες καταστάσεις. Βέβαια, αδιάβροχα ελληνικά κορίτσια και CC cream. CC cream να έχει θερμά χρώματα ή Ψυχρά. Από καιρού ψυχρά. Ωραία. Ψυχρά. Αφού τα έχουμε βρει όλα αυτά, fit constructed, Έτοιμοι να τρέξουμε για αλληματική προπόνηση. ψηλής έντασης. Χαμός θα γίνει. Μες στη βρόχα, αν το θες πολύ, έλα μαζί μας. Φύγαμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε προπόνηση με τα μπάτα training. 20 δευτερόλεπτα κάνουμε σπριντάκι, 10 δευτερόλεπτα κάνουμε περπάτημα. Αυτό φυσικά θέλουμε να το κάνουμε περίπου για 8 σετ. Εμείς θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε μέχρι την απόσταση που έχουμε, μέχρι να βρούμε ένα καλό υπόστεγο, έτσι ώστε να μπορούμε να δουλέψουμε τις άλλες μας ασκήσεις. Η κάμερα είναι στο πόδι όλη αυτή τη στιγμή, γι' αυτό δεν μιλάει, αλλιώς θα μιλούσε γι' αυτό. Πάμε. Τι θέλουμε εδώ πέρα? Στα 10 δευτερόλεπτα που έχουμε διάλειμμα να περπατήσουμε απλά. Κρατήσουμε ανάσες. Κρατήσουμε ανάσες. Έτοιμοι? 3, 2, 1, πάμε. Stop. Θέλουμε να κάνουμε τουλάχιστον 8 σετ. Τουλάχιστον 8 σετ μέχρι να χαλάσει το μαλλί της Μαρίας. Έδειξε μας μαλλί. 3, 2, 1, πάμε. Stop! Τρίτο σετ τελείωσε μόλις. Έχουμε άλλα 5. Πολύ καλά. Η καρδιακή παλμή είναι κοντά στο 85%. Και στα επόμενα σετ θα ανέβουμε ακόμα παραπάνω. Αυτή η προπόνηση και η λίπος. 3, 2, 1, πάμε! Είμαστε στο τέταρτο. Όχι, θα αργήσει ένα νιτζάκι. Για τις επόμενες 32 ώρες αυξημένος μεταβολισμός μόνο με τα μπάνα training. 3, 2, 1. Για τις επόμενες 32 ώρες που λέτε έχουμε αυξημένο μεταβολισμό από την προπόνηση. Για τις επόμενες 32 ώρες έχουμε αυξημένο μεταβολισμό από την προπόνηση. Για τις επόμενες 3 ημέρες, αν κάνετε πάνω από 8 σετ, δεν χρειάζεται να κάνετε άλλα. 3, 2, 1, πάμε! Κούραση που έχει φτάσει. Κελσίου. Γειτονία Παλάς. Άρα πίνουμε καφέ, τέλος προπόνηση. Αυτό ήταν για σήμερα. Ωραία. Λοιπόν, βλέπουμε ότι έχουμε βρει ένα υπόστεγο. Πάμε να πούμε από κάτω
και να ξεκινήσουμε με τις ασκήσεις μας. Φύγαμε. Προπόνηση outdoor σήμερα, motivation μέσα στη βροχή, για άπειρη καύση λίπους. Αυξάνουμε την αυξητική μας ορμόνη στο full. Και σύσφυξη όλου του σώματος. Και τόνους. Και τόνους. Να έχει τόνωση Και σύσφυξη και όμως. σύσφυξη Και αυξητική ορμόνη. και καύση λίπους. Τα καταλάβατε όλα. Φύγαμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με καθίσματα και με καθίσματα με άλμα. Δύο διαφορετικές εναλλακτικές. Για πες εσύ. Για αρχάριους, να Για έχει. αρχάριους 30 δευτερόλεπτα. Πολύ καλά. Για μέσους 45 δευτερόλεπτα και οι προχωρημένοι 60 δευτερόλεπτα. Ή αλλιώς 1 λεπτό. Ή αλλιώς τα 60 δευτερόλεπτα ακούγεται πιο... Όμως, Μεγάλο, πιο μεγάλο. λοιπόν, ωραία. Κάνεις το δύσκολο, κάνεις το εύκολο. Για τους αρχάριους. Τι κάνεις? Εγώ κάνω ό,τι θέλω. Πάμε. Εντάξει. 3, 2, 1. Μισό. 3, 2, 1. Πάμε. I don't want nobody else, no, holding me, touching me. I don't want nobody else, no. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world in the 7 seas, 1 λεπτό. looking for something. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. Πάμε επόμενη άσκηση. Πάμε προβολές με jumps. Εμείς οι δύο που κάνουμε jump να αλλάξεις κάθε πόδι. Η μέρα θα γυρίζει γύρω-γύρω μαζί μας με προβολές με βήματα. Χωρίς άλμα. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on. It's so lovely when it's sunny. Τελειώσαμε. I follow you deep sea, baby. I follow you. Μόνο έτσι κάνουμε δουλειά. Μόνο έτσι. Πάμε. Μπράβο! Ένα χειροκρότημα. Εκατόν 113 με έλξη, κυρίες και κύριοι. Καλό. Ταμπάκα. Ταμπάκα, όχι ταμπάκα, ταμπάκα. Συνεχίζουμε. Εγώ πήρα ένα... Ευχαριστώ με ρωτάτε. Εγώ πήρα ένα smoothie με μπανάνα, σοκολάτα και έξτρα δόση πρωτεΐνης, 20 γραμμάρια. Ό,τι πρέπει για να ξεκινήσω τη μέρα μου μετά από fasting. Εσύ! Εγώ ναι, Εσύ τι πήρες? εγώ πήρα ένα smoothie το οποίο έχει μέλι, βρώμη, μπανάνα και έξτρα πρωτεΐνη. Άρα ποιος υπερέχει? Εγώ. Εμένα μου άρεσε πιο πολύ αυτό εδώ με την μπανάνα και το μέλι. Ωραία, εντάξει, άρα υπερέχει ο Καλάτσης από τη χώρα. Εσύ Μαρία τι πήρες να πεις? Εγώ πήρα ένα χυμό detox που έχει μέσα ginger,
Έλα, μην τρέπεσαι, πες το. Είναι detox ο χυμός. Είναι detox ο χυμός, για να αποτοξινωθούμε. Είναι detox ή... Να πούμε γιατί επιλέγουμε χυμό με την προπόνηση. Γιατί επιλέγουμε χυμό? Διότι με την προπόνηση, για να συνεχίσει ο μεταβολισμός να είναι αναβολικός, χρειαζόμαστε γλυκός, έτσι. Άρα λοιπόν ο Και κάπου μετά μια προπόνηση ψηλής έντασης. Ακριβώς. Άρα ο χυμός, μια μπάρα δημητριακό, τι άλλο. Κάποιο φρούτο, έτσι, στερεά. Μια μπανάνα, μια μπανάνα. Μπορούμε να επιλέξουμε κάτι που είναι υψηλού γλυκαιμικού δείκτη. Ακριβώς. Άλλη μια προπόνηση Fit Constructed έφτασε στο τέλος της. Δεν επηρεαζόμαστε από βροχές, από τίποτα, από χαλάζια, από ζέστες. Μόνο motivation. Ήταν προπόνηση εξωτερικού χώρου. Με έναν φίλο μας να τρέχει τη μάσκαρα. Η οποία δεν μας Η οποία ήταν διάβροχη όπως ξαναείπαμε, δεν ξέρω αν... Ωραία, ήταν ατιά διάβροχη μάσκαρα, άρα συστήνουμε. Συστήνουμε διάβροχη μάσκαρα, το είπαμε εξάλλου. Τέλεια. Κάνει μάσκαρα, που συστήνουμε. Αδιάβροχη. Μπορεί να μην ακούστηκε. Με κοροϊδεύουνε. Έτσι κάνω το πόδι. Και έχουμε πει και τους χυμούς μας, οι οποίοι έχουν τελειώσει μέσα σε δευτερόλεπτα τους είδαμε. Πιες λίγο. Δεν έχω άλλο. Φίλε, θα στεναχωρήσω, αλλά τελείωσε. Πόσο χρόνο ήταν? Ήταν 60. Ήταν γύρω στα 10 δευτερόλεπτα. Αλλιώς ένα λεπτό. Ήταν 60, ένα λεπτό ή 10 δευτερόλεπτα. Ήταν 60 δευτερόλεπτα ή αλλιώς ένα λεπτό. Τα 10 δευτερόλεπτα. Τουλάχιστον δεν πήγα χαμένη. Δεν ξέρεις αυτό. Γελάω το γέλιο. Θα πεθάνει, καθώς γελάει. Λοιπόν, αυτή ήταν η προπόνησή μας. Μπορείτε να δείτε αναλυτικά Κάτω στο description πατώντας περισσότερα, ανοίγει όλο, ξέρεις τώρα. Βλέπετε όλα αναλυτικά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Γρήγορα thumbs up Και subscribe. Για περισσότερα βίντεο με ασκήσεις, διατροφή και άλλες. με έχει πατήσει κάτω. Make the ground shake.